Ζαχαρίας, κεφάλαιο 3. Και μη έδειξε τον Ιησούν τον ιερέα τον μέγα ιστάμενον έμπροσθεν του αγγέλου του Κυρίου, και ο διάβολος ίστατο εκ δεξιών αυτού, δια να αντισταθεί εις αυτόν. Και είπε Κύριος προς τον διάβολον: θέλει σε επιτιμήσει ο Κύριος, διάβολε, ναι, θέλει σε επιτιμήσει ο Κύριος, ώστις εξέλεξε την Ιερουσαλήμ, δεν είναι ούτως δαυλός απεσπασμένος από πυρός. Ο δε Ιησούς ή το ενδεδειμένος ημάτια, ρυπαρά, και ίστατο ενώπιον του αγγέλου, και απεκρίθηκε είπε προς τους ιστάμενους ενώπιον αυτό, λέγον: αφαιρέσατε τα ημάτια τα ρυπαρά απ' αυτού, και προς αυτόν είπεν: ιδού αφήρεσα από σου την ανομίαν σου, και θέλω σε ενδύσει ημάτια λαμπρά. Και είπα: ας επιθέσω συν μήτραν καθαράν επί την κεφαλήν αυτού, και επέθεσαν την μήτραν την καθαράν επί την κεφαλήν αυτού, και ενέδυσαν αυτόν ημάτια, ο δε άγγελος του Κυρίου παρίστατο. Και διεμαρτυρήθη ο άγγελος του Κυρίου προς τον Ιησούν λέγον: ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, εάν περιπατήσεις εν τες οδείς μου, και εάν φυλάξεις τα εντολάς μου, τότε εσύ θέλεις κρίνει έτη των οίκων μου, και θέλεις φυλάτη έτη τα σαυλάς μου, και θέλω σοι δώσει να περιπατείς μεταξύ των εντάφτα ισταμένων. Άκουε τώρα Ιησού ο ιερεύς ο Μέγας, σύ και οι εταίροι σου οι καθήμενοι ενώπιόν σου, επειδή αυτοί είναι άνθρωποι θαυμάσιοι, διότι ιδού εγώ θέλω φέρει έξω των δούλων μου των βλαστών. Διότι ιδού ο λίθος τον οποίον έθεσα έμπροσθεν του Ιησού, επί τον έναν τούτων λίθων είναι 7 οφθαλμοί. Ιδού εγώ θέλω εγχαράξει το εγχάραγμα αυτού, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, και θέλω εξαλείψει την ανομίαν της γης εκείνης εν μια ημέρα. Εν τη ημέρα εκείνη, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, θέλετε προσκαλέσει έκαστος των πλησίων αυτού υπό την άμπελον αυτού και υπό την σικήν αυτού. Ζαχαρίας, κεφάλαιο 4. Και επέστρεψεν ο άγγελος ο λαλών μετεμού, και με εξήγηρεν ως άνθρωπον εξεγυρώμενον από του ύπνου αυτού. Και είπε προς εμέ: τι βλέπεις σύ? Και είπα: εθεώρησα και ιδού λιχνία όλη χρυσή, και δοχείων επί της κορυφής αυτής, και οι 7 λίχνοι αυτής επ' αυτής, και 7 σωλήνες εις τους λίχνους τους επί της κορυφής αυτής. Και 2 ελαίε επάνωθεν αυτής, μία εκ δεξιών του δοχείου και μία εξ αριστερών αυτής. Και απεκρίθην και είπα προς τον άγγελον, τον λαλούντα μετεμού, λέγον: τι είναι ταύτα, Κύριέ μου? Και απεκρίθη ο άγγελος ο λαλών μετεμού, και είπε προς εμέ: δεν γνωρίζεις τι είναι ταύτα? Και είπα: ουχή, Κύριέ μου. Και απεκρίθη και είπε προς εμέ λέγον: ούτως είναι ο λόγος του Κυρίου προς τον Ζωροβάβελ, λέγον: ουχή δια δυνάμεως, ουδέ δια ισχύος, αλλά δια του πνεύματός μου, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Τις είσαι εσύ το όρος το μέγα έμπροσθεν του Ζωροβάβελ, παιδιάς, και θέλει εκφέρει των ακρογωνιαίων λίθων εν αλλαλαγμό, χάρις εις αυτόν. Και έγινε ο λόγος του Κυρίου προς εμέ λέγον: εχείρες του Ζωροβάβελ έθεσαν το θεμέλιον του οίκου τούτου, και εχείρες αυτού θέλουσι τελειώσει αυτόν, και θέλεις γνωρίσει ότι ο Κύριος των δυνάμεων με απέστειλε προς εσάς. Διότι τις κατεφρόνησε την ημέρα των μικρών πραγμάτων, θέλουσι βεβαίως χαρί, και θέλουσιν ειδή των κασιτέρινων λίθων εν τη χειρή του Ζωροβάβελ, οι 7 εκείνοι οφθαλμοί του Κυρίου, οι περιτρέχοντες δια πάσης της γης. Τότε απεκρίθην και είπα προς αυτόν: τι είναι 2 αυτά ελαίε επί τα δεξιά της λιχνίας και επί τα αριστερά αυτής? Και απεκρίθην εκ δευτέρου και είπα προς αυτόν: τι είναι οι 2 κλάδοι των ελαιών ήτινες δια των 2 χρυσών σωλήνων εκενώνουσιν εξ αυτών το έλαιον εις την χρυσήν λιχνίαν? Και είπε προς εμέ λέγον: δεν γνωρίζεις τι είναι ταύτα? Και είπα: ουχή, Κύριέ μου.
Τότε είπεν, ούτε είναι οι δύο και χρησμένοι, οι παριστάμενοι πλησίον του Κυρίου πάσης της γης. Ζαχαρίας, κεφάλαιο 5. Και πάλιν ύψωσα τους οφθαλμούς μου και είδον και ιδού τόμος πετώμενος. Και είπε προς εμέ, τι βλέπεις σύ, και απεκρίθην, βλέπω τόμον πετώμενον, το μήκος αυτού 20 πηχών και το πλάτος αυτού 10 πηχών. Και είπε προς εμέ, αυτή είναι η κατάρα, η εξερχομένη επί το πρόσωπο πάσης της γης, διότι πας ως της κλέπτη θέλει εξολοθρευθεί, ως γράφεται εν αυτό, εντεύθεν, και πας ως της ομνίη θέλει εξολοθρευθεί, ως γράφεται εν αυτό εκείθεν. Θέλω εκφέρει αυτήν, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, και θέλει εισέλθει εις τον οίκον του κλέπτου και εις τον οίκον του ομνίοντος εις το όνομά μου ψευδός, και θέλει διαμείνει εν μέσω του οίκου αυτού και θέλει εξολοθρεύσει αυτόν και τα ξύλα αυτού και τους λίθους αυτού. Και ο άγγελος ο λαλών μετεμού εξήλθε και είπε προς εμέ, ύψωσον τώρα τους οφθαλμούς σου και είδε, τι είναι τούτο το εξερχόμενον. Και είπα, τι είναι τούτο, ο δε είπε, τούτο το οποίον εξέρχεται είναι εφά, και είπε, τούτο είναι η παράσταση αυτών καθ' όλην την γην. Και ιδού εσηκώνετο τάλαντον μολύβδου, και ιδού μία γυνή εκάθετο εν το μέσο του εφά. Και είπεν αυτή είναι η ασέβεια, και έριψεν αυτήν εις το μέσον του εφά, και έριψε το μολύβδινον ζυγίον εις το στόμα αυτού. Τότε ύψωσα τους οφθαλμούς μου και είδον, και ιδού εξήρχοντο 2 γυναίκες, και άνεμος ήτο εν τες πτέριξιν αυτών, διότι αύτε είχον πτέρυγας ως πτέρυγας πελαργού, και εσήκωσαν το εφά αναμέσων της γης και του ουρανού. Και είπα προς τον άγγελον τον λαλούντα μετεμού, που φέρουσιν αύτε το εφά, και είπε, προς εμέ, δια να οικοδομήσωσι δια αυτό οίκον εν τη γη Σεναάρ, και θέλει στηριχθεί και θέλει τεθεί εκεί επί την βάσιν αυτού.